Το έξυπνο λάστιχο μου έχει... Τι είπατε? Άλλη διαφήμιση. Το Green Arrow μου είχε αλλάξει τη ζωή. Πριν το αγοράσω, περνούσαν κορίτσια δίπλα μου και με αγνοούσανε. Με κοιτάγανε και λέγανε «Μα τι είναι αυτός?» Τώρα, κοιτάξτε το αποτέλεσμα. Δεν με αφήνουν ήσυχο. Οι κάλτσες μου έχουν τελειώσει. Σε ευχαριστώ, Green Arrow. Χρήση πρώτη. Κορίτσι, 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 κορίτσι. Fail! Τύχη. Εγώ θα σε βοηθήσω. We did it! We did it! Yes! 2 πολύ βαρετά λεπτά αργότερα. Δεύτερη χρήση. Κάτω σκύλο από τη σκοτώσω. Θα σε ψήσω, κούκλα! Ίσο! Ρίξ! Ρίξ! Είσαι όχι να έτσι! Κρατήσου γερά! Κρατιέμαι! Κρατήσου! Σώζει κούκλες. Μετά από όλα αυτά, το έξυπνο λάστιχο, εννοώ το Green Arrow, σας βγάζει από τη μοναξιά της ζωής και δίνει σκοπό στη ζωή σας να είστε ήρωες και να σώζετε κοπελίτσες. Και... αυτό. Τέλος διαφήμισης. Cut! Σπασίκλας Άλεξ, κλέφτης σκύλων Κώστας, σκύλος Παντελής, φωνές Ανδρέας, δόξο Green Arrow, edit Ανδρέας, σενάριο κανένας. Αληθινά, ειδικά FM, Ανδρέας, ομάδα, Ανδρέας, Άλεξ, Βάγκος, Χρήστος, Γιώργος και Τζίμις.